Χριστοπούλου, υπεύθυνη παιδαγωγικής καθοδήγησης της Περιφέρειας Εκπαίδευσης Δυτικής Ελλάδας, πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας, την κυρία Χατζικοντή, σύμβουλο των ΠΕ4 των φυσικών και μέλος του ΕΠΕΣ του σχολείου μας, και τον κύριο Φραγκάκη, ο οποίος είναι υπεύθυνος του ΚΕΣΥ, και πολλούς αγαπητούς συναδέλφους από άλλα σχολεία και γονείς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Ο λόγος δικός σας. Γεια σας. Λέγομαι Νίκολα Βασιλετόπουλου. Είμαι ο Πρωθυπουργός και το πρώτο μέλος της κυβέρνησης. Και εδώ και οι συνάδελφοί μου θα σας εξηγήσουμε γιατί οι μαθητές που ευθύνονται για περιστατικά ενδοσχολικού εκφοβισμού θα πρέπει να διευκρινίσουμε τον ορισμό του θέματος. Καταρχάς, ας ορίσουμε τι θεωρούμε βία. Μιλάμε για τι εννοούμε περιστατικά ενδοσχολικού εκφοβισμού. Μιλάμε για κάθε είδους βία, ψυχολογική, σωματική, σεξουαλική και κάθε είδος το οποίο μπορεί να βρει. Θα προβώ στην αντίκρουση, αλλά πριν από στην αντίκρουση για την πνευματολογία μου. Θα κινηθεί στα μάτια ξανά το κοινωνικό, ηθικό, ηθικό και η συνομιλία αναφορίζει για τον πρώτο άξονα για τη δεύτερη ευκαιρία, δεύτερος άξονας καταστροφή του μέλλον και τρίτος άξονας κοινωνικοποίηση του ατόμου. Τώρα θα προβώ στην αντίκρουσή μου. Όπως είπα, ότι όλοι μισομετώνουν το bullying, όλοι το μισούμε, είναι φανερό, το ξέρουμε όλοι αυτό. Το θέμα είναι ότι δεν πρέπει να επιτρέψουμε να διώκονται μαθητές από 6 χρόνων πάνω στο σχολείο μέχρι 13. Πώς θεωρείτε, όπως μας είπατε, ότι είναι υπεύθυνοι άνθρωποι, οι οποίοι θα γίνουν υπεύθυνοι άνθρωποι κάποια παιδάκι που είναι 7 χρονών? Πώς είναι δυνατόν να διώξει τελικά ένα παιδάκι που είναι 7 χρονών, που είναι το πιο γλυκό παιδάκι στον κόσμο, που να σας πω κάτι τώρα, μπορεί να έχει κάνει λάθος σε κάτι, μπορεί να έχει κάνει οτιδήποτε. Δεν μπορούμε να κάνουμε σε ένα 7χρονο παιδάκι να διώξουμε ποινικά ένα 7χρονο παιδάκι που μας αναφέρει. Στη συνέχεια, θα ήθελα να πω ότι αυτό που προανέφερα λίγο, ότι πού ξέρετε ότι γίνονται, ότι κάποιος μπορεί να πει κάτι ψευδής, κάποια ψευδή στοιχεία. Πάρα πολλά παιδιά που σου έκανε. Ονομάζομαι Νικηφόρος. Άνοιξε το μικρόφωνο. Καλησπέρα, ονομάζομαι Νικηφόρος Βούτρης και είμαι δεύτερο μέλος της κυβερνήσεως. Θα ήθελα να πρώτα απ' όλα πριν περάσω στην επισηματολογία μου, την κρούση των κοινωνικών βάρεσε κάποιος και ένα χρόνο με φωτήριο είναι κακός, δεν είναι θυμμένο και αυτά. Αυτό βέβαια ξεχάσανε να θυμηθούν τον ορισμό που δώσαμε. Πως μόνο σε ακραίες περιπτώσεις σωματικής βίας ή και απειλή κατά της ζωής του θύματος θα πάει τις προτάσεις του νομοθετήριου. Αλλιώς θα πάει και νομική εργασία. Το οποίο θα το βοηθήσει πάλι να. Γεια σας, ονομάζομαι Μιχαήλ και είμαι το μέλος της ομάδας της Πολίτης. Κύριε Άσπρη στο βιβλίο που είναι ανοιχτό. Είναι. Ναι, ακούγεται, ναι. Ο πρώτος άξονας της ομιλίας μου θα είναι η δεύτερη ευκαιρία που αξίζει κάθε άτομο, πόσο μάλλον ένα παιδί. Ο δεύτερος άξονας θα είναι η καταστροφή του μέλλοντος του ατόμου αυτού και ο τρίτος άξονας θα είναι η κοινωνικοποίηση που θα έχει αυτό το παιδί. Αρχικά, θα ήθελα να αντικρούσω τα επιχειρήματα του δεύτερου ομιλητή της κυβέρνησης. Αναφέρθηκε ότι δεν είχε αποδώσει καρπούς μέχρι στιγμής ό,τι έχει κάνει το σχολείο για την καταπολέμηση του bullying. Νομίζω πως έχουν γίνει τόσες συζητήσεις, τόσες παρουσιάσεις για το bullying, τόση συζήτηση. Δεν θα έλεγα ότι αμελεί το σχολείο να καταπολεμήσει το bullying. Και επίσης μην ξεχνάμε ότι ήδη υπάρχει ο θεσμός της αποβολής όταν υπάρχουν σοβαρά περιστατικά. Και έχουμε δει πάρα πολλές φορές αυτός ο θεσμός να χρησιμοποιείται. Έχουν πάρει πολλά παιδιά αποβολή επειδή έχουν ασκήσει το bullying. Στη συνέχεια, μιλήσατε για ενόχληση του μαθήματος. Νομίζω ότι μόνο μπερδεύεται το bullying. Νομίζω ότι μπερδεύεται το bullying με αυτό που θεωρείται το ζυζάνιο της τάξης. Γιατί αν ένα παιδί έκανε bullying μέσα στην τάξη, νομίζω πως είχε τιμωρία από τον καθηγητή. Δεν θα υπήρχε ανοχή πάνω σε αυτό. Και μετά λέτε ότι είναι παραδειγματισμός για να μην κάνουν άλλα παιδιά το ίδιο. Σοβαρά τώρα θα κάνετε ένα μικρό παιδί παράδειγμα προς αποφυγή. Το ψυχολογικό βάρος που θα έχει αυτό το παιδί δεν το σκέφτεται κανένας. Δηλαδή θα του πείτε ναι, σε έχουμε εκεί και είσαι παράδειγμα προς αποφυγή, κανένας δεν θα κάνει ό,τι πεις. Στη συνέχεια θα ήθελα να λέτε επίσης ότι αγνοείτε τους θύτες του bullying με το να μην τους τιμωρείτε. Θα έλεγα ότι θα ήθελα απλά να σας ρωτήσω ότι μέσω της τιμωρίας θα τον βοηθήσετε. Θα βοηθήσετε αυτό το παιδί. Και θα προβώ στην επιχειρηματολογία μου που θα σας αναλύσω και περαιτέρω αυτό που μόλις είπα. Παρακαλώ.
Δηλαδή, θεωρείτε πως η αντιμετώπιση μέχρι τώρα των εθνικών και των διευθυντών είναι επαρκής και τα στοιχεία που δείχνουν πως το bullying όλο και αυξάνεται δεν είναι σωστά. Νομίζω ότι κάπου έχετε λάβει όσον αφορά τα στοιχεία, γιατί έχω ψάξει πολύ πάνω σε αυτό το θέμα και ξέρω ότι στην Ελλάδα το bullying δεν συγκρίνεται με άλλες χώρες. Και υπάρχουν, εγώ προσωπικά σε κάθε τάξη που ήμουν, είχα και παρουσίαση για το bullying. Υπάρχει προσπάθεια, δεν υπάρχει αμέλεια. Λοιπόν, θα ήθελα να μιλήσω για τη δεύτερη ευκαιρία που αξίζει ο καθένας μας, γιατί σκεφτόμουν το νεαρό της ηλικίας ενός παιδιού που μπορεί να είναι από 6 μέχρι τα 17. Σκεφτόμουν το νεαρό της ηλικίας του. Έχει δικαίωμα για λάθος. Μπορεί να κάνει το λάθος. Όλοι κάνουν το λάθος στο κάτω-κάτω. Επίσης, αυτά τα παιδιά θα μπορούσαν να είχαν επηρεαστεί από κάποιον άλλον να ασκήσει το bullying. Πολλές φορές η συμμετοχή σε πράξεις του bullying μπορεί να γίνεται εξαναγκαστικά. Αυτό δεν το ξέρει. Αν υπάρχει κάποιος άλλος από πίσω που ανάγκασε αυτό το παιδί να ασκήσει bullying, τότε τι θα κάνει. Θα έχουμε τιμωρήσει το λάθος άτομο στην πραγματικότητα. Επίσης, είναι γνωστό ότι ακόμα και για τους εγκληματίες, τους πραγματικούς εγκληματίες, συζητάται η ανάγκη να βρεθεί το βαθύτερο αίτιο παρά να τιμωρηθεί. Δεν είναι αυτός ο σκοπός της τιμωρίας. Πρέπει να βρεθεί το βαθύτερο αίτιο. Έτσι. Λοιπόν, ο δεύτερος άξονας είναι η καταστροφή του μέλλοντος του παιδιού. Θα ήθελα να πω ότι η φυλακή ενηλίκων ή ακόμα και το νομοσχεδίο στιγματίζει για πάντα την ψυχή του παιδιού. Περνάει κάποιους μήνες όπου δεν είναι στο κανονικό περιβάλλον που θα έπρεπε να ήταν. Είναι σε μια φυλακή, για παράδειγμα, σε ένα νομοσχεδίο, μακριά από ίσως τους φίλους του, τους παρέες του, έχει χάσει πολλά. Η ψυχή του έχει στιγματιστεί είτε από τα 6 είτε τα 7 του. Έτσι. Όσο βρίσκεται εκεί, δεν λαμβάνει την πρέπουσα παιδεία. Σίγουρα το μυαλό του δεν είναι στην παιδεία. Μένει πίσω και σίγουρα δεν έχει τις ίδιες ευκαιρίες με τους υπόλοιπους. Και θα ήθελα να πω, μετά τη λήξη της τιμωρίας αυτής, μισό λεπτάκι, και έχοντας αποκλείσει το σχολείο και την εκπαίδευση αυτό το παιδί, θα στραφεί σίγουρα σε άλλους τρόπους του πίσω. Είτε μόνο έχω λάθος δηλαδή. Όσο αυτό το παιδί μετά θα πει, τι θα κάνω τα υπόλοιπα 60 χρόνια της ζωής μου. Τι θα κάνω, θα κάθομαι στην νομοθετήρια, δεν γίνεται. Την παιδεία την έχει αποκλείσει, στο σχολείο του θα είναι δαχτυλοδεικτούμενος, τι θα κάνει, θα στραφεί και θα γίνει ακόμη χειρότερο. Αυτό είναι που πρέπει να αποτρέψουμε να γίνει. Παρακαλώ. Δηλαδή τα παιδιά τα οποία είναι θύματα και δέχονται ψυχολογικά και σωματικά πράγματα τα οποία θα προσωπηθούν για τη ζωή, όπως παραδείγματα που έχουν σωματικές βλάβες οι οποίες εξακολουθούν, θεωρείται ότι πρέπει να επιδοθούν στην παιδεία τους, πραγματικά. Αυτό που λέτε είναι πολύ σωστό και νομίζω ότι το τόνισε και ο πρώτος ομιλητής της κυβέρνησης. Δεν συμφωνούμε με το bullying. Απλά δεν συμφωνούμε και με την τόσο απόλυτη. Της βοήθειας. Δεν συμφωνούμε με το bullying, αλλά δεν συμφωνούμε και με αυτή την τιμωρία για ένα παιδί που είναι 6-7 χρόνια. Μπορεί να βρεθεί μια μέση λύση και ήδη υπάρχει μια μέση λύση. Νομίζω ότι το ότι με 3 αποβολές ένα παιδί μπορεί να αλλάξει το σχολικό περιβάλλον, ήδη αυτό είναι ένας φόβος. Δεν θα το τραβήξει κάποιος τόσο πολύ στα άκρα. Θα ήθελα να μιλήσω για το τέταρτο άξονα, την κοινωνικοποίηση, την καταστροφή των προσωπικών σχέσεων αυτού του παιδιού. Γιατί η ολοκλήρωση της προσωπικότητας του ατόμου γίνεται κατά τη σχολική χρονιά και κατά τη διάρκεια των οποίων κατά τη διάρκεια των χρόνων των σχολικών μέσω της μικρής κοινωνίας του σχολείου και των φίλων, όπου ολοκληρώνεται και η κοινωνικοποίηση του ατόμου. Ακόμη και με την επιστροφή του στο σχολείο, μετά την φυλακή, για παράδειγμα, των ανηλίκων, θα είναι μόνος, θα είναι αποκλεισμένος. Και ο αποκλεισμός είναι καταστροφικός για τον οποιονδήποτε. Ο αποκλεισμός καταστρέφει κάθε άνθρωπο. Αυτό είναι που πρέπει να συγκεντρώσουμε στο μυαλό μας. Δεν πρέπει να αποκλείσουμε αυτά τα παιδιά. Είναι μόλις 6. Δηλαδή 6 στη μικρότερη περίπτωση. Αλλά είναι μικρά. Δεν μπορούμε να τα αποκλείσουμε όταν είναι μικρά. Τι θα έχουν να πούνε στη ζωή τους μετά. Ότι ξέρετε, ναι, εγώ αντί να πηγαίνω στο σχολείο, έκανα ένα λάθος και με βάλανε στη φυλακή. Γιατί, μπορεί κάποιος να με ανάγκασε, για παράδειγμα, να κάνω κάτι σε κάποιον σπαθί μου. Θα ήθελα να συνοψίσω. Πρώτος άξονας είναι η δεύτερη ευκαιρία, δεύτερος άξονας είναι η καταστροφή του μέλλοντος και δεύτερος άξονας η κοινωνικοποίηση του μαθητή. Αξιότιμοι κλητές, αγαπητό κοινό και χρήσιμα χρονομέτρα. Ονομάζομαι Χριστίνα Τσεφαλοπούλου και βρίσκομαι εδώ για να ξεκαθαρίσω από την πλευρά της κυβέρνησης για ποιο λόγο πρέπει τελικά να διώκονται ποινικά όσοι κάνουν bullying στο σχολείο. Θα ήθελα αρχικά να αντικρούσω ορισμένα από αυτά που ακούστηκαν από την αντιπολίτευση. Θα ήθελα να τονίσω πως η αντιπολίτευση βλέπει τα πράγματα μόνο από την πλευρά των θητών.
Δηλαδή, μας έχουν πει ότι θα υπάρχει πρόβλημα στην κοινωνικοποίηση, ότι δεν θα μπορεί να έχει σχέση, όλο αυτό στο αναμορφωτήριο ή η κοινωνική ρίση είναι πολύ υπερβολικά, ότι υπάρχει απλά προσπάθεια το σχολείο, δεν στιγματίζει την ψυχή, μαυρίζει το μέλλον του. Τόσα πολλά ακούσαμε για τους θύτες. Δεν ακούσαμε όμως τίποτα για τα θύματα. Και πρέπει να καταλάβουμε πως το πιο σημαντικό είναι τα θύματα. Διότι αυτά δέχονται από τα αποτελέσματα. Αυτά δεν θα μπορέσουν να συνεχίσουν ίσια και να προοδεύσουν στη ζωή τους όπως θα έκαναν πριν. Το μέτρο αυτό θα πετύχουμε την σταθερή και ισχυρή θέση των σχολείων στο θέμα αυτό, που μέχρι τώρα ακούστηκαν ότι με τις αποβολές υπάρχει μέτρο με την αποβολή και το παιδί μπορεί να μάθει. Όχι, δεν μπορεί να μάθει, διότι μέχρι τώρα δεν νοιάζεται κάποιος αν θα περάσει. Αγαπητό κοινό, σεβαστοί κριτές, χρήσιμα χρονομέτρα, ονομάζομαι Γιώργος Γιωβάνης και θα σας παρουσιάσω περιληπτικά το debate και την επιχειρηματολογία μας ως αντιπολίτες. Η επιχειρηματολογία μας κινήθηκε στους παρακάτω άξονες. Πρώτα, κινηθήκαμε στον κοινωνικό τομέα, στον ηθικό τομέα, στη δεύτερη ευκαιρία, την οποία αξίζει κάθε άτομο και στην μη ομαλή κοινωνικοποίηση και στην έλλειψη παιδείας. Η κυβέρνηση στον ορισμό έδωσε πως οι ποινές είναι, όταν υπάρχει μια βαριά ποινή, είναι το αναμορφωτήριο, και όταν η ποινή δεν είναι τόσο σοβαρή, υπάρχουν οι σχολικές εργασίες. Εμείς τότε δώσαμε μια αντίκρουση η οποία μας είπε και είπαμε πως όποιος, κανείς δεν είναι ικανός να αποφασίσει αν κάποιο παιδί θα πάει στο αναμορφωτήριο. Και πως σε περίπτωση, έστω και μια περίπτωση να υπάρχει να είναι λάθος, το παιδί για όλη τη ζωή, τουλάχιστον για όλη την σχολική ζωή, θα είναι δακτυλοδεικτούμενο. Ο σκοπός λοιπόν των ποινών δεν είναι η ποινή σαν σαδισμός, αλλά είναι ο σοφρονισμός. Το παιδί να καταλάβει σε βάθος αυτό που έπραξε και να προσπαθήσει να διορθώσει σαν χαρακτήρας. Αυτός τέλος είναι και ο ρόλος του σχολείου. Ύστερα, υπόθηκε από το δεύτερο συνομιλητή της κυβέρνησης πως ο διάλογος όλα αυτά τα χρόνια δεν έχει προξενήσει καμία αλλαγή, πως όλα αυτά τα χρόνια το bullying έχει αυξηθεί. Τότε εμείς απαντήσαμε πως όχι μόνο έχει καταπολεμηθεί και πως τα θύματα είναι πολύ λιγότερα, είπαμε επίσης πως οι μαθητές όταν είναι πλέον δακτυλοδεικτούμενα τους μαθητές, έστω και αν τους έχει επιβληθεί κάποια σοβαρή ποινή, δεν θα μπορέσουν ποτέ να κοινωνικοποιηθούν ομαλώς. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στο αναμορφωτήριο δεν θα έχουν καμία πρόσβαση με την παιδεία και καμία πρόσβαση με τους φίλους τους. Δηλαδή μπορεί σε μια στιγμή να τα χάσουν όλα. Επίσης, έγινε μια ερώτηση από την πλευρά της κυβέρνησης πως δεν πιστεύετε πως και τα θύματα δεν θα έχουν την κοινωνικοποίηση, πως δεν θα κοινωνικοποιηθούν ομαλά. Τότε εμείς απαντήσαμε πως δεν πιστεύουμε στον οφθαλμό αντιοφθαλμού. Ένα παιδί έπεσε θύμα, ωραία. Δεν γίνεται η κοινωνία να μην συγχωρέσει αυτό το άτομο. Όλοι έχουν δικαίωμα για μια δεύτερη ευκαιρία. Δεν γίνεται να πράξει ουσιαστικά το ίδιο, να καταπατήσει και τα δικά του δικαιώματα. Περιληπτικά λοιπόν συνοπτικά, πιστεύω πως με την επιχειρηματολογία μας και πως με την επιχειρηματολογία μας αναδείξαμε πως οι ποινές δεν είναι πάντα αυτές οι οποίες θα κάνουν καλύτερη περίπτωση, δεν θα συγχρονίσουν το άτομο. Ουσιαστικά πολλές φορές μπορεί και να το εξοργήσουν και το παιδί θα αποφασιστεί από την παιδεία του και δεν θα μπορέσει ποτέ να γίνει ολοκληρωμένος άνθρωπος. Ενώ ο θήτης, εφόσον υπάρχει ήδη θύμα, δεν υπάρχει κάποιος... Αυτό που λένε είναι άτοπο ότι πρέπει να τιμωρήσουμε αυτούς που έκαναν μια βαριά πράξη σε κάποιο θύμα.
Γιατί, όπως προανέφερα, δεν πιστεύουμε στον οφθαλμό αντί οφθαλμού. Και όλα αυτά τα χρόνια υπάρχει μεγάλη ουσιαστικά αναβάθμιση των ποινών και μια σταδιακή βελτίωση με το διάλογο. Και μόνο με το διάλογο. Συγχαρητήρια σε όλους όσους συμμετείχατε και όσους συμμετείχαν στο πρωτάθλημα. Να μας κάνεις ένα φόρμητο μετά. Οκ, μέσα. Λοιπόν, και οι δύο ομάδες είχαν θέσει κάποιους στόχους. Από τη μεριά της κυβέρνησης, κάποια πράγματα που ήθελαν να αποδείξουν ότι το πρόβλημα εντείνεται και χρειάζεται λύση, το Βούλι. Το πρόβλημα καταπολεμάται με το συγκεκριμένο μέτρο, δηλαδή ότι θα πρέπει να διώκονται ποινικά μέσω του παραδειγματισμού και μέσω της ευαισθητοποίησης. Και τρίτον, ότι πρέπει να προστατεύσουμε τα θύματα. Ήταν οι τρεις στόχοι της κυβέρνησης. Απ' την άλλη, είχαμε το απέναντι ιδέος, ουσιαστικά που προσπαθούσε να πείσει ότι δεν είναι και τόσο μεγάλο πρόβλημα και η τρέχουσα λύση ουσιαστικά είναι επαρκής, η μέση λύση είναι επαρκής, ότι δεν σοφρονίζει η φυλακή και το αναπομορφωτήριο σε καμία περίπτωση. Και τρίτον, πώς αντιμετωπίζεις τελικά το ίδιο το θήτη. Εκεί που, αν θέλετε, κρίθηκε το ποιος είναι νικητής ή όχι, είναι η ομάδα η οποία κατάφερε να μας περάσει πιο εύκολα αυτούς τους στόχους και όλα τα επιχειρήματα ήταν επικεντρωμένα σε αυτούς τους τρεις στόχους. Ήταν αυτοί που έφεραν τα επιχειρήματα αρκετά ανελημμένα και κυρίως εστιάζανε στα τρία πράγματα που αν τα κερδίζανε, θα κερδίζανε τον αγώνα. Και αυτή η ομάδα είναι το κόμιξ και η μπάρκες. Αυτό είναι μετά. Συγχαρητήρια σε όλους. Να είστε καλά και σε ανώτερα. Και να βάλω ένα teaser που λέει. Βρείτε τι ήταν οι σοφιστές και τι σημαίνει εκ κακού κόρακος κακών. Βρείτε το και απαντήστε το στις καθηγητές.